Τζάβι Σουάρες. Τον περιμένει ο Σέρχιο Ράμος. Μεταφορά του παιχνιδιού απέναντι. Νεϊμάρ. Έχει τη δυνατότητα να τελειώσει. Χαμηλά 0-1. Ο χορός ξεκίνησε. Ευφιέστατη κίνηση από τον Λουίς Σουάρες που δεν πήγε σε προσωπική ενέργεια ένας εναντίον ενός απέναντι στον Σέρχιο Ράμος. Όταν είδε ότι τον τράβηξε τόσο έξω από του center back, από τον χώρο, τον στόπερ, μετέφερε το παιχνίδι απέναντι για τον Νεϊμάρ που με μια απλή κίνηση δημιούργησε στον εαυτό του τον χώρο, το άνοιγμα για να βρεθεί, να αντικρίσει τον Κασίλιας και να πετάξει την μπάλα χαμηλά στη γωνία του. Είδαμε λάθος τοποθέτηση της αμυντικής γραμμής της Ρεάλ, όπου μετατοπίστηκε γρήγορα προς τον Λουίς Σουάρες. Ο Νεϊμάρ κράτησε στη θέση του, όπως βλέπουμε εδώ. Ο Καρβαχάλ βιάστηκε να κλείσει, έδωσε χρόνο στον Νεϊμάρ να πάρει την μπάλα, να κατεβάσει, να κάνει την προσποίηση και το εξαιρετικό τελείωμα, ότι έχει πρόθεση να κόψει την μπάλα με το χέρι. Για να το δούμε άλλη μια φορά. Βέβαια, είναι καθαρό πέναλτι. Είναι περίπου σαν το πέναλτι με το οποίο τιμωρήθηκε ο Κώστας Μανολάς στο Champions League στο 1-7 της Ρώμα με την Bayern στο Ολύμπικο την Τρίτη. Και τώρα ο Κριστιάνο Ρονάλντο απέναντι στον Κλάουδιο Μπράβο. Στο 35 η ευκαιρία της Ρεάλ να φέρει το παιχνίδι στην ισορροπία. Κριστιάνο Ρονάλντο 1-1. Το πρώτο γκολ που δέχεται η Μπαρσελόνα από χέρι του Πικέ. Πέναλτι. Γκολ ο Κριστιάνο Ρονάλντο, 16 σε 9 αγωνιστικές για τον Πορτογάλο. Στο πόδι εννοείται το Μπερναμπέου, στο πόδι και η Ειρήνα. Είχαμε επισημάνει πιο πριν ότι από την αριστερή πλευρά ο Μαρτσέλο παίρνει πολύ χώρο, πολλά μέτρα και είναι ο πιο απειλητικός, θα έλεγα, εκτός από τους τρεις επιθετικούς, ο οποίος δημιουργεί ρήγματα στην άμυνα της Μπαρτσελώνα και να που από δική του ενέργεια κερδίθηκε το πέναλτι. 14 γκολ του Κριστιάνο Ρονάλντο σε αγώνες της Ρεάλ εναντίον της Μπαρσελώνα. Στο δεύτερο ημίχρονο, Τόνι Κρός. 2-1 Πέπε. Άλμα στο Θεό από τον Πορτογάλο. Μόνος του πήδηξε. Πολύ καλό χτύπημα του Κρός. Πιάστηκε στον ύπνο η άμυνα της Μπαρσελώνα. Ξέρουμε ότι έχει πρόβλημα στα στημένα, αμυντικά κυρίως. Ανατροπή από τη Ρεάλ Μαδρίτης που βρέθηκε σε αυτό το κλάσικο με ένα γκολ στην πλάτη από το 3ο-4ο λεπτό. Και τώρα ένα ημίχρονο αργότερα, στο 5ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου, βρίσκεται να προηγείται 2-1. Φανταστικό κόρνερ από τον Τόνι Κρός. Κεφαλιά από τον Πέπε χαμηλά στη γωνία του Κλάουδιο Μπράβο. Η Μπαρσελόνα που σε 8 αγωνιστικές δεν είχε δεχτεί γκολ, τώρα σε 50 λεπτά στο Μπερναμπέου έχει κιόλας 2 στο παθητικό της. Δεν μας βοηθάει το replay να δούμε αν έχει κάνει φάουλο, Πέπε, γιατί βλέπουμε ένα παίκτη της Μπαρσελόνα, αυτόν που το μαρκάρει, να πέφτει στο έδαφος. Γάει ο Ισκό και καθώς ο Μαστεράνο δεν βρέθηκε με τον Ινιέστα, βγαίνει ευκαιρία για τη Ρεάλ. Κριστιάνο Ρονάλντο με τη μία. Ροδρίκες, Μπενζεμά, 3-1 σε κόρνερ της Ρεάλ της Μπαρσελόνα. Γκολ η Ρεάλ Μαδρίτης. Ένα αμελές κόρνερ από τον Ιβάν Ράκιτιτς δημιούργησε όλο αυτό. Να φύγει στην κόντρα η Ρεάλ, να μην βρεθούν ο Ινιέστα με τον Μαστεράνο. Το πείσμα του Ίσκο σε κάτι που φαινόταν χαμένο να ανταμυφθεί και μετά με 2 πάσες η Ρεάλ μπήκε με την μπάλα μέσα στα δίχτυα της Μπαρσελόνα. Το λάθος για μένα έγινε μεταξύ Ινιέστα και Μαστεράνο, όπου δεν υπήρχε συνεννόηση. Ο Ινιέστα στην προσπάθειά του να δώσει την μπάλα στο Μαστεράνο δεν τον είδε ότι είχε ήδη πλησιάσει πάρα πολύ. Από εκεί και πέρα πλέον τα πράγματα είναι πολύ απλοποιημένα για τους παίκτες της Ρεάλ, όπου με 1-2 πάσες πετυχαίνουν το τρίτο του τέρμα. Η ιδέα ακρίβεια της εκτέλεσης από τον Μπενζεμά είναι άνευ σχολείου. Η μπάλα δοκάρει και μέσα για να μην έχει καμία τύχη ο τερματοφύλακας. Τέταρτο γκολ στο πρωτάθλημα από τον 27χρονο Γάλλο που στην υπηρεσία της Ρεάλ Μαδρίτης έχει βάλει με αυτό σε όλες τις διοργανώσεις 119 γκολ.